Χαίρετε κορίτσια, Χριστός Ανέστη, ελπίζω να περάσετε πολύ καλά τις ημέρες του Πάσχα. Στο σημερινό βιντεάκι μου θα σας δείξω πως κάνω φυσική ενίσχυση με τζέλ στο νυχάκι της αδερφής μου. Τα κάνει εδώ και καιρό η μνημόνιμο. Εν τέλει αποφάσισε πως την κούρασε λιγάκι όλη αυτή η διαδικασία, χρειάζεται πιο συχνά να έρθει να το αλλάξει. Όσο μεγαλώνουν τα νύχια αρχίζουν και λυγίζουν, οπότε είναι ενοχλητικό όλο αυτό. Θα βάλουμε ένα πιο σκληρό υλικό, θα βάλουμε τζέλ, οπότε δεν θα έχει αυτό το πρόβλημα και θα μπορεί να τα κρατάει και λίγο περισσότερο από 2 με 3 εβδομάδες σχεδόν που ερχότανε. Λοιπόν, εδώ θα κάνω την αφαίρεση, θα αφαιρέσω σχεδόν όλο το υλικό και θα τα σχηματίσουμε σε στρόγγυλο το νυχάκι, δηλαδή στρογγυλεμένο θα τα κάνουμε όσο γίνεται, είναι έτσι λίγο πιο κοντούλι. Και εδώ με βλέπετε να δουλεύω το ελεύθερο άκρο με τη λίμα, το στρογγυλεύω, προσπαθώ να μην λιμάρω πολύ όπως είπαμε. Τα σημεία εκείνα του ύψους του νυχιού, στα πλαϊνά, στρογγυλεύουμε ακριβώς πιο κάτω από εκεί, δεν πιέζουμε, δεν το πάμε πολύ βαθιά, δεν σπάμε το νύχι, δεν καταστρέφουμε τα πλαϊνά, γιατί θα έχουμε πλαϊνή ονυχόληση. Λιμάρω και την επιφάνεια εννοείται του νυχιού. Και συνεχίζω και το κάνω και στο άλλο το νυχάκι μας. Και λογικά θα τα αφήσουμε να μακρύνουν έτσι τα νύχια. Τα είχε πάρα πολύ κοντά λόγω του ημιμόνιμου. Τώρα που θα τα έχει τζέλ θα τα αφήσει και λίγο πιο μακριά. Βλέπετε κάνω την προετοιμασία, λιμάρω πολύ καλά όλη την πλάκα του νυχιού. Και τώρα θα προχωρήσουμε στα επονύχια, θα ανασηκώσουμε, θα καθαρίσουμε το πτερίγιο πολύ καλά. Δεν θέλουμε να έχουμε ίχνος λιπαρότητας και δέρματος, νεκρού κύτταρου ας πούμε. Όπως έχω ξαναπεί, το δέρμα της αδερφής μου είναι πολύ ευαίσθητο, οπότε δεν το ζορίζω. Το κάνω πολύ προσεκτικά και εννοείται θα κόψω και πολύ προσεκτικά επίσης για να μην τη ματώσω. Είναι πολύ λεπτό και πολύ ευαίσθητο το επονύχιό της. Και εδώ με βλέπετε να κόβω ότι έχω ανασηκώσει πολύ προσεκτικά. Δεν προσπαθώ να κάνω ένα βαθύ ρώσικο μανικιούρ, αλλά σίγουρα χρησιμοποιώ τις φρέζες μου και το πενσάκι μου, γιατί χωρίς αυτά νομίζω ότι δεν θα μπορούσα να λειτουργήσω και να κάνω νύχια. Δεν καταλαβαίνω πως μπορούν κάποιοι να κάνουν εφαρμογή τζέλ είτε ημιμόνιμου χωρίς να κάνουν την περιποίηση. Δεν ξέρω αν κρατάνε αυτά τα νύχια, δεν ξέρω πώς καταφέρνουν να δουλέψουν και δεν τους ενοχλεί. Εγώ πάντως δεν μπορώ. Το ξέρω ότι στα καταστήματα αυτό μπορεί να αφαιρεθεί από τη τιμή εάν δεν το κάνουν, αλλά δεν μπορώ να φανταστώ καν τι μανικιούρ και τι αποτέλεσμα μπορεί να έχει αυτό.
Και εδώ είναι τα νύχια μου έτοιμα για το primer. Το απλώνω σε όλη την επιφάνεια του νυχιού. Έτσι το δουλεύω εγώ. Δεν μπορώ να το βάλω μόνο στη μέση και να απλώσει. Έτσι λένε οι εταιρείες όλες, αλλά νομίζω ότι δεν λειτουργεί έτσι εν τέλει. Και εννοείται θα χρησιμοποιήσω το τζελάκι μου από τη Λαλού. Εδώ ξέρω ότι έχουμε χαθεί λίγο από την εικόνα, συγχωρέστε με. Και να είμαι, πάλι γύρισα. Θα περάσω μια πολύ λεπτή στρώση ως βάση από το ίδιο το τζελ. Θα την τρίψω καλά στα τυχώματα που έχω ανασηκώσει για να γίνει πολύ καλά η συγκόλλησή μου. Και ύστερα θα το πολυμερίσω και θα το βγάλω όταν τελειώσω και με το άλλο χεράκι μου. Περίπου στα 60 δευτερόλεπτα δηλαδή. Θα περάσουν 60 δευτερόλεπτα. Εδώ πέρα προφανώς από τη βάση μου έσταξε λίγο και καθώς έβαζα την πύλια έσταξε και η πιο παχιά στρώση, ας πούμε, προς τα δεξιά, έτσι όπως το βλέπουμε, στο μικρό το δαχτυλάκι εννοώ. Δεν πειράζει όμως, θα το λιμάρουμε. Και εδώ με βλέπετε, δεν θα βάλω πολύ μεγάλη ποσότητα, τα νύχια της αδερφής μου είναι ήδη έτσι στρογγυλεμένα και είναι σαν να έχουν άπεξ, οπότε δεν θα βάλω παραπάνω υλικό από ό,τι χρειάζεται για να μου βγουν πολύ χοντρά και χοντροκομμένα. Προσπαθώ να βάλω λίγο υλικό, αλλά όχι και πάρα πολύ λίγο, γιατί όταν θα το λιμάρω θα αρχίσει να αποκολλάται. Είναι και πολύ κοντό βέβαια, οπότε δεν γίνεται να βάλετε και πάρα πολύ, δεν είναι φυσικό, δεν θα βγουν φυσικά, σαν κουφετάκια θα βγουν ύστερα. Έτσι χοντροκομμένο, μικρούτσικα κουφετάκια. Και τα χτίσα όλα μαζί και θα τα πολυμερίσω πάρα πολύ καλά για 120 λεπτά. Δηλαδή να πολυμεριστούν πάρα πολύ καλά. Δευτερόλεπτα, συγγνώμη, όχι λεπτά. Και τώρα αφού τα πολυμέρισα και τα σκούπισα, θα κάνω και το τελικό μου λιμάρισμα. Δουλεύω έτσι το ελεύθερο άκρο, τα πλαϊνά, κοντά στα υπονύχια. Προσπαθώ να τους δώσω ένα ωραίο σχήμα. Θα κάνουμε και ένα σχεδιάκι, συνήθως δεν κάνει η αδερφή μου, αλλά αποφάσισε να κάνει κάτι. Είχε δει αυτό το σχέδιο σε ένα από τα παλαιότερα βίντεό μου. Βέβαια εμένα ήταν διαφορετικά σε κάθε νυχάκι. Αποφάσισε να κάνει μόνο το ένα το σχηματάκι σε όλα τα νύχια. Και εδώ με βλέπετε που συνεχίζω το λιμάρισμα. Μπορεί να είναι κοντού το νύχι, όμως θέλει να λιμαριστεί και αυτό σωστά.
Ωραία παιδιά, αφού τα λίμαρα όλα, θα βάλω ως βάση το Natural της Indigo, το πολύ αγαπημένο μου χρωματάκι. Νομίζω ότι πρέπει να είναι εφοδιαστό, έχει αρχίσει και τελειώνει. Θα το περάσω 2 φορές και ύστερα με ένα πολύ έτσι ωραίο απαλό ροζάκι θα κάνουμε και τα σχηματάκια, τα τύπου γεωμετρικά, ζυγζακωτά. Και τώρα αφού τελείωσα θα περάσω και το top μου και είναι πανέτοιμα τα νυχάκια μου. Τα πολυμερίζω για 60 δευτερόλεπτα. Αυτό είναι λοιπόν το αποτέλεσμα, ελπίζω να σας άρεσε και αυτό το βιντεάκι. Σύντομα θα ανεβάσω και ένα pedicure στα δικά μου τα ποδαράκια, είναι καιρός να τα κάνω. Βάλτε like, κάντε subscribe και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.